Όχι, αυτά πεθαίνουν γρήγορα, αυτά δεν πεθαίνουν. Μα εμένα μου τελείωσε ένα αλφα, τα θρεμά χρώματα μου τελείωσε. Κάτσε, άμα κάνεις ας πούμε σε ένα α3 του μπιπ τη μάνα, λίγο θέλει. Είναι και περσινό. Άμα είναι περσινό δεν πάει. Τι φέτος. Αυτό που πέταγα. Έχουμε και αυτή τη βερσιόν εδώ. Πρόλαβε και το μπιπ. Όχι, μπετά. Εμφανώς. Αλλά κάπου. Θα το έχετε Ναι. απαντήσει. Α, ναι, το Kino House. Γενικά από τον πετό κάνεις πολύ ωραίο. Μπορεί να κάνεις πάρα πολύ. Ας πούμε, κοιτάξτε, άμα προχωρήσω τώρα εδώ τη δουλειά και κάνω και εδώ και άλλη πλάκα και βάλω και αυτό. Εγώ επιμένω σε αυτό το πράγμα πάντα. Δεν χρειάζεται να το βάψω όλο. Δεν μπορώ να το βάψω κατά τόπου. Και έτσι κάνω οικονομία στο. Απλά για να δώσει την ιδέα. Ακριβώς. Και την αίσθηση. Είσαι πολύ προχωρητή. Ναι, ρε παιδιά. I know. Πάλι εδώ που μένει το νερό, έτσι. Έχουμε λοιπόν και αυτό και αυτό. Και μπορεί να έχουμε με μπετό να φτιάξουμε ολόκληρο καλούπι, ένα δικό μας τοίχο. Δηλαδή, αν βάλω σίδερα στο καλούπομα και θέλω σίδερα να αποδώσουν εδώ, σίδερα θα βγουν. Ό,τι του δώσεις, αυτό σου βγάζει. Τι. Αυτά. Κλείνουμε. Κλείνουμε. Γεια σας.